σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε έναν μεγάλο αρκούδο με ζύμη μπριός. Έτσι, γίνεται φανταστικός. Να βάλετε και τα πιτσιρίκια σας να παίξουν. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω την εκτέλεση, τη συνταγή και τα υλικά. Όπως σας έχω πει, όλες οι συνταγές γίνονται και στο χέρι και στο μίξερ. Όταν έχετε μίξερ όμως, χρησιμοποιήστε το μίξερ. Λοιπόν, 200 γραμμάρια, 150 γραμμάρια χλιαρό, 30 γραμμάρια ζάχαρη, 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Ανακατεύουμε. Ένα αυγό και έναν κρόκο. Το ασπράδι θα το φυλάξουμε για να κάνουμε το άλυμα μετά. Θα ρίξουμε 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 10 με 12 γραμμάρια αλάτι, 50 γραμμάρια σπορέλαιο, είτε ηλιέλαιο είτε καλαμποκέλαιο. Τα ζυμώνουμε για 3-4 λεπτά να έχουμε μια ωραία ζύμη. Λοιπόν, έχουμε μια ζύμη η οποία είναι πάρα πολύ μαλακιά. Βλέπετε? Θα βάλουμε λίγο σπορέλαιο. Θα βάλουμε τη ζύμη μας μέσα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας κολλάει η ζύμη λόγω των αλεύρων, μπορείτε να βάλετε λίγο παραπάνω αλεύρι, δεν υπάρχει πρόβλημα, εντάξει. Λοιπόν, και τα αφήνουμε τώρα να φουσκώσει, τουλάχιστον για 40 λεπτά. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα ρίξουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει. Θα το ξεφουσκώσουμε. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα θα κόψουμε 30 γραμμάρια αυτά είναι τα αυτάκια. Θα κόψουμε 60 γραμμάρια, 4 κομμάτια για τα πόδια και για τα χέρια. 4. Λοιπόν, και θα κόψουμε και ένα 20 γραμμάρια, 20-25 γραμμάρια για τη μητούλα. Εντάξει. Όπως είναι αυτό το ζυμάρι τώρα, θα το πάρουμε και θα κόψουμε εδώ. Θα κόψουμε περίπου τα 3/4. Δηλαδή, αν το ζυμάρι, για να σας δώσω να καταλάβετε τώρα, έχουμε ένα ζυμάρι το οποίο είναι 900 γραμμάρια. Εντάξει. Θα κόψουμε τα 350, σωστά, για κεφάλι και το υπόλοιπο θα το κάνουμε σώμα. Εντάξει. Λοιπόν, πάω να τα φτιάξω λιγάκι, να τα περιποιηθώ και θα σας δείξω την συνέχεια. Εφόσον τα έχουμε ετοιμάσει τα μπαλάκια μας όλα, εδώ έχω το ασπράδι του αυγού, θα βάλουμε 20 γραμμάρια γάλα, θα ανακατέψουμε λιγάκι, ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε το μεγάλο κομμάτι, το βάζουμε ακριβώς στη μέση, έτσι, αυτό είναι το σώμα του. Θα πάρουμε το μικρό, τα 300 με 350 γραμμάρια και θα το βάλουμε εδώ λιγάκι κολλητά. Εντάξει. Εδώ θα βάλουμε λίγο από το ασπράδι γιατί θέλουμε να κολλήσει. Εδώ είναι τα 30 γραμμάρια που σας είπα, θα πατήσουμε λιγάκι και θα βάλουμε ένα από εδώ, λίγο και ένα από εδώ, να δημιουργήσουμε τα αυτάκια του. Εντάξει.
θα πάρουμε να του κάνουμε ένα σχηματάκι. Εγώ έχω πάρει αυτό που καθαρίζουμε τα κεράσια, τα μήλα, συγγνώμη. Εδώ θα βάλουμε λίγο ασπράδι μετά για να κολλήσει. Θα πάρουμε 2 ελιές να κάνουμε τα μάτια του. Εδώ θα πιέσουμε. Μην το φοβάστε, πιέστε το, αυτό έτσι κι αλλιώς θα ανέβει όταν πρέπει. Λοιπόν, αυτό εδώ που είναι τα 25 γραμμάρια που σας είπα, θα το βάλουμε εδώ. Αλλά πριν το βάλουμε θα βάλουμε λίγο ασπράδι. Για να κάνουμε τη μύτη και το στόμα. Εντάξει. Και τώρα τα χεράκια θα μπουν, είναι αυτά των 60 γραμμαρίων, θα πιέσουμε λιγάκι και θα βάλουμε ένα από εδώ, ένα από εδώ, και 2 ποδαράκια. Περνάμε με ασπράδι, βάζουμε δηλαδή ασπράδι για να κολλήσει, αυτό μας ενδιαφέρει. Και αυτό να φανταστείτε τώρα ότι θα φουσκώσει, έτσι. Πάμε να φτιάξουμε τη μυτούλα. Με ένα τσιμπιδάκι, όπως είδατε, του φτιάχνω τη μύτη του, έτσι. Εδώ θα πάρω ένα καλαμάκι για να του κάνω τη μυτούλα του και εδώ, εάν θέλετε, μπορείτε να του κάνετε Λοιπόν, στην ουσία είμαστε έτοιμοι. Αφήνετε όπως έχει, μάλλον να σας δείξω, θα το βάλουμε σε ταψί με λαδόκολλα, με τη λαδόκολλα όπως είναι. Ο αρκούδας μας είναι έτοιμος, εντάξει. Θα τον αφήσετε 20 λεπτά και θα ανάψετε το φούρνο σας στους 160 βαθμούς αντιστάσεις. Θα ζεσταθεί καλά ο φούρνος. Λοιπόν, έχουμε ανάψει το φούρνο. Έτσι, αυτό που έχουμε τώρα να κάνουμε είναι για να πάρει χρωματάκι και για να κολλήσουν μεταξύ τους τα υλικά θα βάλουμε ασπράδι με το γάλα που φτιάξαμε πριν. Έτσι, αυτό για να πάρει χρώμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο. Το αρκούδι μας είναι έτοιμο. Έτσι, θα το αφήσετε να κρυώσει καλά για να μπορέσετε να το ξεφορμάρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!